Κάπου κρυμμένο, ανάμεσα στους αγκαθωτούς θάμνους, βρίσκεται ένα μικρό βασίλειο με νεράιδες και εξωτικά. Όλα τα πλάσματα που ζουν σε αυτό είναι πάρα πολύ μικρά. Είμαι ο Μπεν το ξωτικό. Και εγώ είμαι η πριγκίπισσα Χόλι. Ελάτε, πάμε να παίξουμε. Περίμενε κι εμάς. Το μικρό βασίλειο του Μπεν και της Χόλι. Η σημερινή μας περιπέτεια ξεκινά στη λίμνη. Διάσωση ξωτικών. Αχα! Τι πιο ωραίο από το να σαλπάρει στην απέραντη θάλασσα. Συμφωνείς, Νταντά? Όχι, είναι το πιο βαρετό πράγμα. Γλυκό μου τρυφερό κερασάκι. Μου αρέσει που λες αυτό που σκέφτεσαι. Δεν μου αρέσει να ταξιδεύω με πλοίο. Βυθίζονται. Όχι το δικό μου πλοίο. Το δικό μου είναι αβύθιστο. Τι ήταν αυτός ο θόρυβος? Μάλλον χτυπήσαμε σε βράχο. Α, το πλοίο μας βυθίζεται. Μη φοβάσαι, Νταντάδα Μασκινιά. Ξέρω ακριβώς ποιον πρέπει να καλέσω. Σε ποιον τηλεφωνεί? Παίρνει τηλέφωνο στη διάσωση ξωτικών. Στη διάσωση ξωτικών. Διάσωση εξωτικών. Γεια σας! Κοκκινογέννης εδώ! Το πλοίο μου βυθίζεται! Σε βλέπω, κοκκινογέννη. Περίμενε. Διάσωση εξωτικών σε δράση. Κάλεσμα μονάδων στη λίμνη. Το πλοίο του κοκκινογέννη βυθίζεται. Ξώτικο ρουκέτα, εντάξει. Ξωτικό αεροπλάνο, εντάξει. Ξωτικό ελικόπτερο, εντάξει! Ξωτικό υποβρύχιο, εντάξει. Διάσωση εξωτικών, φύγαμε. Να τι έρχονται. Γεια σας. Ποιο είναι το πρόβλημα εδώ? Βυθιζόμαστε. Κρατηθείτε. Θα σας βγάλουμε μέχρι να πείτε κείμενο. Κύριε Ελφ, χαμηλώστε τη δαγκάνα. Χαμηλώνω τη δαγκάνα. Κρατηθείτε, σας ανεβάζω επάνω. Πω, ήταν καταπληκτικό. Θα θέλετε ένα φλιτζάνι τσάι? Ναι, ευχαριστώ. Μπισκότο. Τζιντζέρο μπισκότα, τα αγαπημένα μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην το σκέφτεστε, Νταντάδα Μασκινιά. Το να σας σώσουμε ήταν απλή υπόθεση για τη διάσωση ξωτικών. Ευχαριστούμε, διάσωση ξωτικών. Δεν κάνει τίποτα. Όποτε μας χρειαστείτε, απλώς καλέστε μας. Λοιπόν, καλύτερα να επισκευάσω το καράβι μου. Και εμείς καλύτερα να πάμε σπίτι. Είμαι κουρασμένη για περπάτημα. Να πετάξουμε, Νταντά. Αυτό είναι ακόμα πιο κουραστικό. Δεν είναι και τόσο μακριά, Ντάντα. Θα ένιωθα πολύ καλύτερα αν είχα ένα μπισκότο. Μήπως να καλέσουμε τη διάσωση εξωτικών? Μα Νταντάδα Μασκινιά, δεν νομίζω πως η διάσωση ξωτικών είναι για να μας πηγαίνει σπίτι μας. Ανοησίες. Ο σοφός γέροντας είπε να τον καλέσουμε όποτε τον χρειαστούμε. Διάσωση εξωτικών. Γεια σας, είμαι η Νταντάδα Μασκινιά. Έχω κολλήσει στη λίμνη. Είπατε κολλήσει. Περιμένετε, ερχόμαστε αμέσως. Διάσωση εξωτικών σε δράση. Ποιο ακριβώς είναι το πρόβλημά σας? Τα πόδια μου πονάνε. Μπορείτε να με πάτε σπίτι? Πώς? Νταντάδα Μασκινιά, η διάσωση εξωτικών είναι για επίγοντα περιστατικά μόνο. Πώς κάνετε έτσι? Θα με πάτε στο σπίτι ή όχι? Έτσι είναι ωραία τα ταξίδια. Τσάι, μπισκότα και τέλεια θέα. Μπαμπά, μπορώ να δοκιμάσω να πιλοτάρω? Όχι, Μπεν, δεν είσαι ακόμα ενήλικας. Δεν είναι δίκαιο. Οι ενήλικες περνάνε τέλεια. Θέλουμε να
σώσουμε κι εμείς κόσμο, ξέρετε. Θα πρέπει να περιμένετε μέχρι να μεγαλώσετε. Σας ευχαριστώ, διάσωση εξωτικών. Και να μην μας ξαναπάρετε χωρίς λόγο. Χαριτωμένος. Ο σοφός γέροντας έχει δίκιο, νταντάδα μασκινιά. Η διάσωση εξωτικών είναι μόνο για επίγοντα περιστατικά. Καλά, ό,τι πείτε. Τέλειο! Δηλαδή τώρα σας έσωσε η διάσωση εξωτικών. Πολύ θα ήθελα να σώζουμε κι εμείς κόσμο. Ναι! Αλλά οι ανόητοι μεγάλοι δεν αφήνουν εμάς τα παιδιά. Διάσωση εξωτικών. Ευτυχώς. Χρειαζόμαστε βοήθεια διάσωση εξωτικών. Και ποιο είναι το πρόβλημα? Μια μεγάλη αγελάδα έχει κολλήσει μέσα στα βάτα. Ερχόμαστε αμέσως. Καλώ όλες τις μονάδες. Αγελάδα κόλλησε στα βάτα. Εντάξει! Κατεβάστε τον τυφλοπόντικα. Κατεβάζω τυφλοπόντικα. Ενεργοποιήστε τυφλοπόντικα. Ενεργοποιώ τυφλοπόντικα. Ωραία! Ο τυφλοπόντικας θα σκάψει γύρω από τα αγκάθια. Μην ανησυχείς, κυρία Αγελάδα. Θα σε βγάλουμε από εκεί μέσα σε δευτερόλεπτα. Διάσωση εξωτικών. Βοήθεια! Βοηθήστε με, διάσωση εξωτικών. Νταντάδα μασκινιά. Σας είπα, η διάσωση εξωτικών είναι μόνο για επίγοντα. Μα είναι επίγον, σας λέω. Έχω κολλήσει. Κολλήσει σε τι? Παγίδα σπαζοκεφαλιά? Όχι, στη λάσπη. Α, κύριε Ελφ, ανέλαβε τη διάσωση της Αγελάδας. Εγώ θα κανονίσω την νταντάδα μασκινιά. Μάλιστα! Δεν το πιστεύω πως κόλλησα στη λάσπη. Τι μέρα κι αυτή. Δεν πειράζει όμως. Η διάσωση εξωτικών θα έρθει γρήγορα και μετά θα έχω τσάι και μπισκότα στο δρόμο για το σπίτι. Ώστε τελικά έχεις κολλήσει. Φυσικά και έχω κολλήσει. Δηλαδή εσύ τι νόμιζες? Δεν μπορείς να κάνεις μαγικά και να βγεις από τη λάσπη. Όχι βέβαια. Το ραβδί μου είναι εκεί πέρα. Α, μάλιστα. Πού είναι η διάσωση εξωτικών? Έχουν μείνει καθόλου μπισκότα? Δεν χρειαζόμαστε πύραυλο για να σε βγάλουμε από τη λακκούβα, νταντάδα μασκινιά. Δεν είναι λακκούβα. Είναι μεγάλος και βαθύς λασπόλακος. Ναι. Θα σε τραβήξω έξω εγώ. Ω, είναι μεγάλος και βαθύς λάκκος. Σου το είπα. Κανένα πρόβλημα. Θα καλέσω τη διάσωση εξωτικών. Γεια σας. Ευχαριστούμε που καλέσατε τη διάσωση εξωτικών. Είμαστε απασχολημένοι αυτή την ώρα. Καλέστε αργότερα. Τι είπαν, έρχονται? Όχι. Και τι θα κάνουμε τώρα? Φωνάζουμε βοήθεια. Βοήθεια! Βοήθεια! Ακούστε, κάποιος φωνάζει βοήθεια. Βοήθεια! Βοήθεια! Κάποιος θα πρέπει να τους σώσει. Εμείς θα τους σώσουμε. Θα είμαστε η διάσωση παιδιών. Ζήτω! Διάσωση παιδιών σε δράση. Πάμε! Μπεν, Χόλι. Γεια σας, είμαστε η διάσωση παιδιών. Ευτυχώς που ήρθατε κι εσείς. Έχετε κολλήσει? Ναι. Ενεργοποιήστε τον Καστόν. Ακούστε, θα πετάξω τώρα αυτό το λάσο για να το περάσετε στη μέση σας. Μείνετε ακίνητοι! Εντάξει. Τράβα γερά τον Καστόν, τράβηξε! Ζήτω! Τι θα γίνει με μένα? Όχι, δεν θα προλάβουμε να βγάλουμε το σοφό γέροντα εγκαίρος. Το βρήκα. Μπορώ να κάνω μαγικά και να βγει. Ω ναι, καλή ιδέα, Χόλι. Όχι. Όχι μαγικά. Θέλω να σωθώ κανονικά. Αυτό είναι το κανονικά. Η μαγεία είναι κλεψιά. Σας παρακαλώ, αφήστε με να κάνω μαγικά. Αλλιώς δεν θα μπορέσω να σας βγάλω. Όχι μαγικά. Σας παρακαλούμε. Όχι. Μαγικά παρακαλώ. Ζήτω! Ένα μεγάλο μπράβο στη διάσωση παιδιών. Γεια σας! Μας κάλασε σοφέ γέροντα
Ποιο είναι ακριβώς το πρόβλημα? Τίποτα. Ο κίνδυνος πέρασε. Μα σοφέ γέροντα, εσύ θα έπρεπε να ξέρεις καλύτερα και να μην τηλεφωνείς χωρίς λόγο στο κέντρο. Μα δεν ήταν χωρίς λόγο, κύριε Έλφ. Η διάσωση παιδιών μας έσωσε από το λασπόλακο. Ω, τότε πιστεύω πως όλοι σας αξίζετε ένα μεταφορικό μέσο. Τι καλά, μπισκότα. Α, αυτό θα πει ταξίδι. Έχετε κι άλλα τζίντζερο μπισκότα? Ναι, τα μπισκότα ποτέ δεν τελειώνουν.